πουλί μου, θέλω πουλί μου να σε ρωτήσω, φοβούμαι μη σε δυσαρεστήσω, γιατί όταν με κοιτάς ανοίγει την καρδιά στο τικ-τικ-τακ. Γιατί όταν με κοιτάς ανοίγει την καρδιά στο τικ-τικ-τακ. Θέλω πουλί μου να σε ρωτήσω, φοβούμαι μη σε δυσαρεστήσω, γιατί όταν με κοιτάς αρχίζει τη τικ-τικ-τακ. Γιατί όταν με κοιτάς αρχίζει τη καρδιά στο τικ-τικ-τακ. Θέλω πουλί μου να σε ρωτήσω, φοβούμαι μην σε δικαεστήσω, γιατί όταν μου μιλάς αρχίζει της καρδιάς στο τικ-τικ-τακ. Γιατί όταν μου μιλάς αρχίζει της καρδιάς στο τικ-τικ-τακ. Και συναντιόμαστε ξανά στα απογεύματα του δεύτερου. Η Ελένη Γιαννοπούλου είναι στο μικρόφωνο. Από Δευτέρα έως και Παρασκευή και από τις 6 έως τις 8. Καλώς ορίσατε στο ημερολόγιο Καταστρώματος. Έλενα Διάκου στην παρέα σας, 8 με 9, όπως κάθε βράδυ. Γιώργος Τσάμπρας ακολουθεί. Πρέπει να ξέρεις μηχανή να κόψεις. Πλανώδης ήταν οι μουσικές στο δεύτερο πρόγραμμα. Τον Κώστα Θωμαίδη να επιλέγει τις μουσικές και τα τραγούδια. Δεύτερο πρόγραμμα 103,7. Να μου χαρά να μοιραστώ και λύπη να σκορπίσω και ένα βουνό, ψηλό βουνό, τον ουρανό να αγγίξω. Να μουν αλλού, να μουν αλλιώς, να ξεράσει γυρεύω και σαν τραγούδι σιγανό